Κύριε Βαλιώτη, προσφορά εδώ της εκπομπής γιαουρτάκι. Εμείς τα προσφέρουμε. Καλυβιώτικο, έτσι είναι και μαγκίνα, είναι και συγγενής. Με το κουταλάκι σας παρακαλώ. Επίσης ένα γιαουρτάκι στον κύριο εδώ Στρατούλη. Εμείς δεν τα πετάμε, τα δίνουμε. Πάρα πολύ ωραία γιαουρτάκια. Ο κύριος Παπαδόπουλος, δεν ξέρω, ο ΣΥΡΙΖΑ τα πετάει, όχι ο Τράγκας. Εδώ παρακαλώ γιαουρτάκι στον κύριο Παπαδόπουλο. Με κουταλάκι. Να το φάτε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν πετιούνται τα γιαούρτια τέτοια εποχή. Τα γιαουρτάκια δεν τα πετάμε αυτή την εποχή, τα τρώμε, τα δίνουμε στα παιδάκια μας. Τα πετάμε. Τα υπόλοιπα, φραστικά πάντα. Αυτό έχει παραδοσιακή αξία, όπως λέει και ο Θεόδωρος Πάγκαλος. Και στο πέταγμα. Όμως τέτοια εποχή στο ψυγείο. Κάνει καλό. Παρακαλώ, είναι τσανάκα. Το τρώμε τώρα. Είναι πύλινο, μπορείτε να το φάτε παρακαλώ. Θέλω να φάτε τα γιαουρτάκια σας. Αν δεν τα φάτε, σας παρακαλώ. Μα είναι δυνατόν. Η εκπομπή προσφέρει γιαουρτάκι. Παρακαλώ, κύριε Παπαδόπουλε, εσείς δεν θα γελάτε σε βάρος του παλαιού συναδέλφου. Να φάτε το γιαουρτάκι σας, παρακαλώ. Εντάξει, που είναι vegetarian ο κύριος.